εργαστήρι που συνεχίζει την παράδοση με αυτά που βλέπετε, τις φουστανέλες και όλα τα εξαρτήματα για την ημέρα, έτσι. Τα όπλα και οι φουστανέλες των ηρώων της Επανάστασης μέσα από ένα εργαστήρι. Και όχι μόνο για την ημέρα, είναι ο κύριος Νικόλος Πλακίδας, ιδιοκτήτης εργαστηρίου παραδοσιακών φορεσιών. Νάτος. Στην οθόνη μας, φοράει ήδη μια... Καλημέρα και χρόνια πολλά. Χρόνια πολλά και καλά, ό,τι επιθυμείτε. Πώς συνεχίζετε να φτιάχνετε φουστανέλες? Κάτσε να μας πει, σε ποιο μέρος είναι καταρχήν? Να μας πει. Είμαστε στην κατοχή Μεσολογγίου, σε ένα χωριό εδώ που κρατάμε την παράδοση και την ιστορία ζωντανή. Προσπαθούμε μέσα από το εργαστήριό μας να κάνουμε πιστές αντιγραφές στις φορεσιές που φορούσαν οι προγονείς μας, στα κοσμήματά τους και τα όπλα που χρησιμοποιήθηκαν στην Επανάσταση. Και ποιους προμηθεύετε εσείς? Προμηθεύουμε όλα τα χορευτικά που είναι στην Ελλάδα, τους συλλόγους που κάνουν αναβιώσεις ιστορικές στιγμές και τα χορευτικά της ομογένειας. Όπου υπάρχουν Έλληνες, υπάρχουν και φορεσιές με το όνομά μας. Του κυρίου Πλακίδα δηλαδή, έτσι. Όποιος θέλει Σωστά. έρχεται σε εσάς δηλαδή. Σωστά. Για να φτιάξει έτσι μια παραδοσιακή φορεσιά. Θέλουμε να κάνουμε πάντα σωστές αντιγραφές, γι' αυτό και κρατάμε ακόμα τη δουλειά σε ποιότητα, γιατί προσπαθούμε να βρούμε τα σωστά υλικά και στα ρούχα και στα κοσμήματα. Και κάνουμε όλη τη δουλειά σε αντιγραφή και με σύγχρονα μέσα σήμερα και με το χέρι και βγάζουμε ένα σωστό αποτέλεσμα. Να σας πω κάτι, πώς έχετε μείνει τώρα στην Ελλάδα έτσι που να κατασκευάζετε παραδοσιακές φορεσιές? Δυστυχώς είμαστε 4-5 άτομα. Υπάρχουν μετά πάρα πολλοί κατά τόπους που, θα το πω έτσι λυπηρά, ότι δεν ξέρουν τι φτιάχνουν. Και εγώ κάποτε ξεκίνησα δειλά-δειλά και δεν έφτιαχνα σωστά πράγματα γιατί δεν ήξερα. Το προσπάθησα όμως, το πάλεψα και το έκανα ό,τι πιο τέλειο γίνεται. Το μυστικό έτσι για μια πετυχημένη φουστανέλα ποιο είναι? Το μυστικό, η αγάπη. Πρέπει να αγαπάς αυτό που κάνεις. Ό,τι είναι η φουστανέλα, το κόσμημα ή το όπλο. Να τα αγαπάς και να το σέβεσαι, γιατί και αυτό που φτιάχνεις και αυτό που βλέπεις στο αντίγραφο, το παλιό το γνήσιο, αν είχε στόμα θα σου έλεγε πάρα πολλές ιστορίες. Τώρα ποιος έχει βάλει φορεσιά δική σας και σας έχει μείνει ανεξίτηλα χαραγμένο στη μνήμη? Πάρα πολλά άτομα. Να πω έτσι από μεγάλους ανθρώπους, τον Νίκο τον Αλιάγα, που είναι στην Γαλλία, το έχω κάνει αρκετές φορεσιές. Πολλούς ηθοποιούς, τη σειρά στο Sky που είχατε κι εσείς, με τους ήρωες. Τώρα δουλεύουμε με το Γιάννη τον Σμαραγδί, κάνω τα ρούχα για την ταινία του Καποδίστρια. Αλλά αυτό που μου αρέσει και χαίρομαι και καμαρώνω, όταν βλέπω Έλληνες τρίτης γενιάς στην Αμερική, στην Αυστραλία, στην Ευρώπη, να φορούν ρούχα μας, ρούχα ελληνικά και να χορεύουν τους χορούς μας. Κανένα από τα παιδιά εκεί δεν θέλει να μάθει αυτή την τέχνη? 36 χρόνια που δουλεύω, δεν βρέθηκε ένας να θέλει να μάθει την τέχνη αυτή. Και είναι λυπηρό ότι 3 τέχνες της φορεσιάς, του κοσμήματος και τα όπλα θα σταματήσουν όταν σταματήσω και εγώ σε 3-4 χρόνια. Κρίμα. Πέραν από αυτό, έχω κάνει και μια τεράστια συλλογή από όπλα που λάβαν μέρος στον αγώνα. Θα σας τα δείξουμε, έχουμε εδώ μερικά. Φορεσιές αυθεντικές, κοσμήματα αυθεντικά και δεν έχω χώρο να τα στεγάσω. Για πάμε να τα δούμε λίγο γρήγορα, σας παρακαλώ, αν μπορείτε. Βεβαίως. Για πάμε. Θα σας δείξω εδώ κάποια από τα όπλα. Ένα περίτεχνο για τα γάνη. Αυτό έλαβε μέρος και στην έξοδο του Μεσολογγίου, στις μάχες. Είναι στολισμένο με ελεφαντόδοντο και με κοράλια. Ωραίο. Μία πιστόλα ασημένια. Εντάξει τώρα, αυτό θέλει πολύ μεράκι που κάνετε. Σίγουρα, αγάπη και μεράκι. Παλάσκες ασημένιες, με τη Θεά Αθηνά στολισμένες. Έχω και κάποια μικρά παιδιά εδώ σήμερα ντυμένα, λόγω της ημέρας. Μπορούμε να τα δείξουμε? Να τα Βεβαίως δούμε. και να τα δούμε, Να εννοείται. τα δούμε. Για μια να καλημέρα. εδώ. Πες εδώ καλημέρα. Παράτος. Καλώς τα παιδιά. Ποιος ντύθηκες? Ο Μάρκο Μπότσαρης. Μπότσαρης. Ντύθηκε ο Μάρκο Μπότσαρης. Μπότσαρης. Άλλος. Έχουμε και εδώ τα διδυμάκια μας, Αχ, με τις φορεσιές της Αττικής, τις Αρβανίτικες. τι όμορφα. Πλουμιστά αυτά, έτσι. Βεβαίως, αυτά είναι τα πιο ακριβά ρούχα της Ελλάδας. Έτσι. Και έχουμε και μια τοπική φορεσιά, φοριέται σε 6 χωριά εδώ στην περιοχή μας. Περίτεχνη κι αυτή. Εντάξει, μπράβο, χαρά στην υπομονή σας πάντως. Κύριε Πλακίδα, μπράβο σας.
Ευχαριστούμε Προσπαθώ, πάρα πολύ. παλεύω τόσα χρόνια και το όνειρό μου είναι αυτό, να κάνω ένα μουσείο και συνάμα σχολείο παραδοσιακής τέχνης. Ο Μπότσαρης έκατσε στη γαζωτική μηχανή. Νάτος, Μου φαίνεται έτοιμος Θα είναι ο είναι. βοηθός μας. Έτοιμος να το εγγονός. διδάξετε. Να είστε καλά, καλή δύναμη. Και λίγο πριν τραγουδούσαν κιόλα. Ξέρουν πολλά τραγούδια ωραία. Να μας πούνε ένα τα κορίτσια. Κύριε Πλακίδα, πρέπει να φύγουμε δυστυχώς. Δεν μας το επιτρέπει ο χρόνος, αλλά ήταν μεγάλη χαρά που τα είπαμε μαζί σας. Να είστε καλά. Να είστε καλά. Χρόνια Όποτε πολλά θέλετε σε στη όλους. διάθεσή σας και χρόνια πολλά σε όλον τον ελληνισμό. Να είστε μπράβο. καλά. Αυτό κλείνουμε. Να είστε καλά. Καλημέρα, Γεια καλημέρα. σας.